ακριβώς όπως και στο Λυτράκι, και εδώ, στο Ναύπλιο, ο δήμαρχος της πόλης, με την ανοχή των άλλων αρχόντων ή υπηρεσιακών παραγόντων, επιθυμεί να πάει το τρένο 3 και 4 χιλιόμετρα μακριά από την πόλη. Να φύγει δηλαδή, όχι μόνο από αυτό το χώρο που έτσι κι αλλιώς έχει φύγει. Κατά τη γνώμη μου θα έπρεπε αυτός ο χώρος να αποδοθεί και πάλι το τρένο. Και θέλει να φύγει και από το σταθμό, τον ανεπαρκή αυτό σταθμό του λιμανιού και να πάει 3 χιλιόμετρα μακριά στο Τύρινθα. Αυτό βέβαια έρχεται σε πλήρη αντίθεση με την πρακτική που επικρατεί στην Ευρώπη, ας πούμε, και σε άλλες χώρες και στην Ιαπωνία, όπου ο σιδηροδρομικός σταθμός είναι το κέντρο της πόλης, είναι το κέντρο του κέντρου, και ταχύ αυτοκίνητα, μπορούμε να μετακινούμαστε, έτσι δεν είναι? Έτσι νομίζουν κάποιοι. Έχουμε θηριώδεις αλήκειες να μεταφέρουν τα εμπορεύματά μας και να καταστρέφουν τους δρόμους μας. Έχουμε το κτέλ που μονοπολεί τις μεταφορές, προσφέροντας υποβαθμισμένο κατά τη γνώμη μου έργο και με ακριβή τιμή. Κάνουν λάθος όμως όσοι σκέφτονται έτσι, ότι δηλαδή δεν χρειάζεται ο σιδηρόδρομος στην πόλη και στην Πελοπόννησο. Και κάνουν λάθος όσοι νομίζουν ή δεν ξέρουν ότι οι σιδηροδρομικές γραμμές έχουν ανακαινιστεί εκ βάθρων σχεδόν και μπορούν να προσφέρουν υπηρεσίες πολύ καλύτερες από αυτές που πρόσφεραν μέχρι τώρα. Αν χρησιμοποιηθούν ορθολογικά, θα μπορούσαν να αποτελέσουν την πιο φθηνή, σχετικά γρήγορη εναλλακτική λύση για μετακινήσεις τόσο των δημοτών όσο και των επισκεπτών της πόλης. Δεν λέω ότι είναι τέλειο ή ότι δεν χρειάζεται βελτιώσεις σε αυτό το δίκτυο, αλλά θα μπορούσε πράγματι να ελαφρύνει την πόλη μας και από τη σπάταλη χρήση των αυτοκινήτων. Όπως θα μας εξηγήσει και ο κ. Μπούσαλης, απλώς και μόνο με την αλλαγή του προγράμματος δρομολογίου κάθε τρένου, με την αλλαγή του, χωρίς καμία τεχνική παρέμβαση, με ελάχιστες τεχνικές παρεμβάσεις, θα μπορούσε να μειωθεί ο χρόνος στο κομμάτι Ναύπλιο Κόρινθος κατά τουλάχιστον 20 λεπτά. Με μια απλή αλλαγή του κανονισμού, σε συνδυασμό μάλιστα με την παράδοση των έργων σε ηλεκτροκίνηση, τα οποία έχουν καθυστερήσει πάνω από 5 χρόνια στο κομμάτι Κόρινθος Αθήνα, θα μπορούσε το ταξίδι από τον Ναύπλιο στην Αθήνα να διαρκήσει. Σε όλα αυτά θα πρέπει να υπολογίσουμε και το περιβαλλοντικό κόστος. Το περιβαλλοντικό κόστος από τη σπατάλη της βενζίνης που υπάρχει στη χώρα. Δεν παράγουμε, από ό,τι ξέρω, αυτοκίνητα στη χώρα αυτή, ούτε βενζίνη παράγουμε. Απλώς προσδενόμαστε στο άρμα των εταιριών των αυτοκινητοβιομηχανιών, των εταιριών του καρτέλ της βενζίνης και καταναλώνουμε συνεχώς βενζίνη χωρίς λόγο. Ενώ θα μπορούσαν οι μετακινήσεις μας να γίνουν πολύ πιο άνετες με ένα τρένο το οποίο μπορεί να γίνει πολύ πιο γρήγορα από ό,τι είναι τώρα. Έχουμε λοιπόν ένα τρένο που είναι φθηνό, μπορεί να γίνει εξίσου γρήγορο με το αυτοκίνητο, είναι πιο ασφαλές από ένα γεταχή αυτοκίνητο, έτσι κι αλλιώς όλες οι μελέτες αυτό δείχνουν. Στην πόλη όμως αυτή και στην περιοχή μας, ελάχιστοι γνωρίζουν, ή μάλλον λίγοι είναι αυτοί που γνωρίζουν ότι υπάρχει και κυκλοφορεί το τρένο. Γιατί έγινε αυτό? Μετά από 4 χρόνια καθυστέρηση της παράδοσης των έργων από την προηγούμενη κυβέρνηση, εθέησε τελικά να το παραδώσει την 1η Αυγούστου του προηγούμενου χρονιά σε όλα τα μέσα ενημέρωσης. Δεν υπήρχε καμία καμπάνια για να διαφημιστεί το τρένο. Κανένας δεν το στήριξε από τις τοπικές αρχές. Το τρένο πήγαινε έρχεται σχεδόν χωρίς να το ξέρει κανένα. Και το χειρότερο απ' όλα είναι, πέρα από το γεγονός ότι αυτό το πρόγραμμα, ο δρομολογιακός χρόνος είναι 2 ώρες και 40 λεπτά αυτή τη στιγμή, ενώ θα μπορούσε άνετα να γίνει 2 ώρες με ελάχιστες παρεμβάσεις. Το χειρότερο είναι ότι έβαλαν ελάχιστα δρομολόγια την ημέρα. Αυτό θεωρώ ότι είναι ακόμα σημαντικότερο, ακόμα και από το τρένο, το χρόνο της διαδρομής, γιατί ένας άνθρωπος ο οποίος πηγαίνει και έρχεται από τον Ναύπλιο ή από το Άργος ή από την Τρίπολη στην Αθήνα ή ανάποδα, θα ήθελε να
όταν πηγαίνει στον τόπο που θέλει να πάει, να γυρίσει σε κάποιο χρόνο. Δεν μπορεί να περιμένει 4 και 5 ώρες όπως κάνει τώρα για να πάρει το επόμενο τρένο. Θέλει κάποιος να προγραμματίσει τις δουλειές του. Δυστυχώς θα μπορούσαν, από ό,τι ξέρουμε, υπάρχουν και το υλικό, το τροχαίο υλικό και οι εργαζόμενοι να καλυφθούν τα δρομολόγια, θα μπορούσαν ακόμα και να διπλασιαστούν τα δρομολόγια με απλώς και μόνο χρήση του ήδη υπάρχοντος τροχαίου υλικού και των εργαζομένων που υπάρχουν. Δηλαδή χωρίς καθόλου έξοδα, παρόλα αυτά αφέθηκε στο έλεος του Θεού το τρένο και δεν φαίνεται να έχει προοπτική.